Δεηθόμεν συμπερπάνων των χρυζόμων της παρά του Θεού βοηθείας και αντιλήψεως του φωτιστήνε ημάς πατισμόν γνώσεως δε της Μωσίου Τριάδος του Κυρίου δεηθόμεν όπως Κύριος ο Θεός ημών να δείξει ημάς Υιούς και κληρονόμος της βασιλείας αυτού γιατί στο ύδατος τούτου μεταρρύψεως και κεραντισμού του Κυρίου δεηθόμεν Παναγία Σαχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών με αυτόν που και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσονται σε αυτούς και αλλήλους. Σε πάσαν τη ζωή ημών Χριστόν τον Θεό, παραθόμεθα ότι πρέπει σε πάσαν δόξα τιμή και προσκύνηση στον Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαία και στους αιώνας των αιώνων να μην ειρήνη πάση τα σκεφαλάς ημών το Κυρίο πίνομεν. Πλήνων Κύριε το ούσου και επάξον ημώνο εν Ιορδάνη βαπτιστήνε και τα δεξάμενος και αγιάσας τα είδατε και ευλόγησον πάντας ημάς. Τους δια της κλήσεως του εαυτόν ευχαίνω σημαίνοντας, και της δουλείας